καλό έτσι, μπαμπά. Θα σε αγκαλιάσω μετά με τα χέρια. Κοίτα να είναι. Είχαμε μέσα πράγματα. Βλέπεις. Αλλά τώρα θα τα δίνουμε το βράδυ, θα κρατάμε Έλα σκυλάκι. κάθε μέρα τα λάζουμε. Να του δώσω ένα ξύλο. Όχι, όχι. Όχι έτσι. Α, βλέπεις. Όχι, πρόσεχε, μην πέσει, Άγγελε. Γύρνα από εκεί. Το ξέρω. Παιδί μου είναι μια ιδέα. Ξέρω, θέλει να φύγει. Δεν κινδυνεύει για να πάνε πάλι. Τώρα 2.000 δίνασα έτοιμα να πεθάνει. Αλλογραφή, παίρνω και πάντα Έλα, αγκάλιασε. ναι, 2.000. Και ψηφίζω τώρα τα γιουρουντάκια συνταξιούς και ρίχνουμε και να το βράσω γιατί λέω δεν έχουμε σπάσει. Ούτε να δει κανένα. Λόγια τώρα. Άξιο εκεί ούτε κάνω το παζίγι. Αλλά δεν έχω καϊκερική μας έχουν καθαρή. Λίγη. Όχι. Πέντε. Κάτσε έκανε πώς πανερώσει το πράγμα και το πιάσες. Πώς πανερώσει και... Α, να, και τρεις. Αυτό είναι. Όχι το βγαλφόσα. Όχι, από μόνος του. Εδώ από το στανό ένας. Κοίτα, μπαμπά. Ένας. Σ' αρέσει. Ούτε γάτα ούτε σκύλο.